Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε πώς μπορούμε να συντηρήσουμε τα ραβδοσκοπικά όργανα. Έχουμε παρατηρήσει πάρα πολύ όταν κάνουμε μεγάλη χρήση, συχνή χρήση στα ραβδοσκοπικά όργανα, αρχίζει η επιχρήσωση και αλλάζει λίγο χρώμα, αρχίζει και ανοίγει, γίνεται προς το λευκό. Αυτό συμβαίνει γιατί το pH του δέρματος του χεριού μας μένει πάνω στο ραβδοσκοπικό όργανο και αρχίζει σιγά σιγά και οξυδώνεται. Για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε τα ραβδοσκοπικά όργανα σε πολύ καλή κατάσταση, ώστε να μην χάσει το βερνίκι που έχει πάνω, γιατί αυτό συμβαίνει στην ουσία, τι χρειαζόμαστε? Ένα πανάκι για τα γυαλιά. Κάθε φορά που τελειώνουμε την έρευνά μας, με απλό τρόπο πρέπει να σκουπίζουμε απαλά το ραβδοσκοπικό όργανο. Αυτό το πανάκι είναι αυτό που χρησιμοποιούμε στα γυαλιά. Μετά μπορούμε, αν θέλουμε να αποθηκεύσουμε τα όργανα, να πάρουμε βαζελίνη σε σωληνάριο, το οποίο μπορούμε να το απλώσουμε πάνω στο πανάκι και να περάσουμε όλο το ραβδοσκοπικό όργανο. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο βαστάμε τις επιχρυσώσεις και το βερνίκι σε πολύ καλή κατάσταση. Το ίδιο συμβαίνει και με το κρεμές. Πριν βάλουμε τη βαζελίνη, μπορούμε να το περάσουμε και αιθέραια έλαια. Τα αιθέραια έλαια διατηρούν τη λάμψη του αντικειμένου, των μεταλλικών στοιχείων πάνω. Αυτός είναι ένας τρόπος πάντα το ραβδοσκοπικό μας όργανο να μένει διατηρημένο καλά και να μην χάνει τις επιχρυσώσεις από πάνω. Ένα πολύ βασικό στοιχείο είναι στην κεραία να μην την αφήνουμε να είναι στεγνή. Δηλαδή πάντα πρέπει με λίγο βαζελίνη να περνάμε την κεραία, ώστε να μπορεί να νοικοκλίνει πολύ εύκολα και να μην ξεραίνεται. Το πρόβλημα που δημιουργείται τι είναι? Ότι ξεραίνεται το βερνίκι και σπάει και αρχίζει και ξεφλουδάει. Εκεί αρχίζουμε και χάνουμε τις επιμεταλλώσεις μετά από μέσα. Είναι πολύ βασικό λοιπόν το μέταλλο να το διατηρούμε σε υγρή μορφή. Να έχει λίγο λάδι πάνω. Είτε λίγο βαζελίνη είτε λάδι μηχανής. Στις βέργες που είναι διπλές θα παρατηρήσουμε ότι έχει μια τρυπούλα από πάνω. Σε αυτή την τρυπούλα μπορούμε να τακτά διαστήματα να ρίχνουμε λίγο λάδι μηχανής. Το πολύ ψηλό, το δεκαράκι. Για να μπορεί να κάνει κύληση μέσα η λαβή με την κεραία. Είναι πολύ σημαντικό το να διατηρούμε το ραβδοσκοπικό όργανο σε καλή κατάσταση. Οι σπήρες που έχει μέσα μπορούμε να τις περνάμε με λίγο βαζελίνη, ώστε να μην ξεραίνονται. Και να διατηρούμε σε πολύ καλή κατάσταση το ραβδοσκοπικό όργανο. Σημαντικό είναι πάντως μετά από κάθε χρήση να σκουπίζουμε με λίγο νεράκι. Μπορούμε να ψεκάσουμε λίγο νεράκι το πανάκι μας, να περάσουμε το ραβδοσκοπικό όργανο, να το καθαρίσουμε από το pH του δέρματός μας και μετά συνέχεια να περάσουμε ή αιθέραια έλαια ή λίγο βαζελίνη και να το αποθηκεύσουμε για όσο χρονικό διάστημα θέλουμε. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο το ραβδοσκοπικό όργανο είναι πάντα έτοιμο για χρήση. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με τα εκκρεμή. Δηλαδή, αφού τελειώσουμε τη διαδικασία της έρευνας, μπορούμε να τα περάσουμε με ένα πανάκι να το σκουπίσουμε, με υγρό πανάκι με λίγο νερό. Προσοχή να μην βάζουμε ενόπνευμα πάνω και άλλα καυστικά. Λίγο νεράκι, το στραγγίζουμε καλά, το περνάμε το ραβδοσκοπικό όργανο και μετά συνέχεια μπορούμε να βάλουμε είτε λίγο βαζελίνη για να διατηρηθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα, είτε να το περάσουμε αιθέραια έλαια. Τα αιθέραια έλαια με το νερό μπορούμε να το ψεκάσουμε και μετά να το σκουπίσουμε καλά. Με αυτόν τον τρόπο το κρεμές και η αλυσίδα του και η χρήση του θα είναι πάντα έτοιμο για έρευνα.